πάμε. Είχαμε τη χαρά σήμερα να σας φιλοξενήσουμε και να περιηγηθούμε στα ερωτάξια της Ολυμπίας Οδού για το τμήμα Πάτρα Πύργου και τα τρία ερωτάξια στα οποία κατασκευάζονται τμήματα αυτοκινητοδρόμου από τις τρεις κατασκευαστικές ελληνικές εταιρείες, τον Άβαξ, τον Άκτο και την Τέρνα. Το έργο είναι χωρισμένο σε δύο τμήματα. Το πρώτο είναι, πατάει στο υφιστάμενο άξονα και έχει τις δυσκολίες διότι θα κατασκευάζεται με κυκλοφορία. Είναι το κομμάτι Μυτιλιόγλυ Κάτω Αχαγιά. Από την Κάτω Αχαγιά μέχρι τον κόμβο του Πύργου θα είναι σε μια νέα χάραξη, σε νέο έδαφος, σε παρθένο έδαφος, και οι εργασίες προχωράνε, τα οτάξια έχουν στηθεί και έχουν ξεκινήσει όλες κανονικά σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα τα κομματουργικές εργασίες και οι κατασκευές. Κύριε Παπανικόλα, με δεδομένα την αύξηση στα καύσιμα και την ανακοίνωση στα υλικά, υπάρχει διαβεβαίωση από πλευράς της Ολυμπίας Οδού ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα με τη συνέχιση των έργων? Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα τεράστιο θέμα σε όλα τα κατασκευαστικά εργοτάξια, το θέμα της αύξησης του κόστους. Το συζητάμε με το Υπουργείο, υπάρχει κατανόηση. Υπάρχει ένα νομοσχέδιο που βγήκε για τα δημόσια έργα που αφορά, όπου διαβεβαιώνει, για τις νέες τιμές που ισχύουν, και ελπίζουμε ότι και εμείς σύντομα θα τακτοποιηθεί και θα συνεχίσουμε την κατασκευή κανονικά όπως έχουμε ξεκινήσει. Στην τελετή έναρξη των εργασιών στην Γεράκη του Υπουργού, είπε ότι ο σκοπός του έργου είναι να φτάσει μέχρι την Ελλάδα. Είναι κάποια νεότερη εξέλιξη εδώ? Από την πλευρά τη δικιά μας, αυτός είναι και ο δικός μας στόχος. Η Ολυμπία Οδός να φτάσει στην Ολυμπία. Το έργο το δικό μας είναι μέχρι τον κόμβο του πύργου. Από εκεί και πέρα περιμένουμε εντολές από το δημόσιο. Θα είναι χαρά μας να το συνεχίσουμε και να φτάσουμε και στην Ολυμπία. Και μετά την Ολυμπία. Για το κομμάτι μετά της Ολυμπίας, μας έχει δοθεί μια εντολή να ξαναδούμε τη μελέτη από πύργο Αλφιός, Καλό Νερό, Τσακώνα, με βάση τα νέα δεδομένα τα κυκλοφοριακά, να αναθεωρήσουμε τη μελέτη. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει φυσικά να μπει σε όλη τη διαδικασία της. Πάντως το κομμάτι αυτό, σαν προεπιλογή, σαν επιλογή, σαν όψον, υπάρχει στη σύμβαση παραχώρησης. Είναι στο έργο το δικό μας. Δηλαδή όταν και όποτε αποφασίσει το δημόσιο. Προς το παρόν έχουμε μια εντολή για να δούμε τη μελέτη αυτή. Η προαίρεση είναι ότι στην συγκεκριμένη σύμβαση είναι το κομμάτι Πύργος Αλφιός, που είναι ο κόμβος του πύργου, με τον οποίο, όπως γνωρίζουμε, υπάρχουν μελέτες από την μεχανική αυτοδιοίκηση. Είναι στο πλάνο σε μεταγενέστερη φάση να γίνει, και σε ό,τι αφορά το πύργο Τσακώνα, θα εξεταστούν ποιες εναλλακτικές. Η ανατολική χάραξη που λέει το Υπουργείο, η σχεδόν μηδενική λύση του υπάρχοντος δρόμου, και είναι η πρώτη φορά που θα πούμε. Για το πρώτο ερώτημα, το οποίο σαφώς, ναι, υπάρχει στη σύμβασή μας, έχουμε και μελέτες ολοκληρωμένες. Είναι απόφαση του Υπουργείου, άμα μας δοθεί εντολή και βρεθεί χρηματοδότηση, να το εντάξουμε στο έργο το δικό μας. Για δε την μελέτη, την χάραξη από τον πύργο στο Καλό Νερό που περνάει μέσα από τον Καλιάφα, η εντολή, καταλαβαίνω, έχει και το να εξεταστεί και η ανατολική χάραξη, η οποία δεν αγγίζει την περιοχή του Καλιάφα, την περιβαλλοντολογική. Οπότε θα την εξετάσουμε και αυτή, και από εκεί και πέρα η σύγκριση και η επιλογή ανήκει και αυτή στο δημόσιο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ίδια επιλογή, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι και ο υπάρχον δρόμος. Ο υπάρχον δρόμος, μάλλον μόνο με αέρα οδικής ασφάλειας, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Κύριε Περιφερειάρχα, είστε ικανοποιημένος από